Hello, I'm Antonio Lee, after a man of the men and best of the best, Bruce Lee. Χρόνια καλά και ευλογημένα από εμένα, αίσιο και ευτυχές στο νέο έτος. Ό,τι καλύτερο επιθυμείτε, εύχομαι όλες και όλοι το 23, παιδιά, να το δείτε. Να ακούτε τον εαυτό σας, follow your heart που λέμε, ακολούθα τους χτύπους της καρδιάς σου. Δηλαδή, δεν ακούτε κανένα, ακούστε τον Αντώνιο Λί, τον ένα εμένα. Ό,τι εσείς επιθυμείτε, όχι ό,τι άλλοι επιθυμούν. Αυτός που μιλεί, ότι κάνει αυτό. Αυτό που μου αρέσει και επιθυμώ, αυτό κάνω εγώ προσωπικά εγώ. Ακολουθήστε αυτή τη συμβουλή, την καλή από Αντώνιο Λί. Οκ, γιατί το ό,τι θέλουν οι άλλοι, αυτό εμένα με προκαλεί. Στο το κεφάλι. Λοιπόν, πρώτα Θεός από το 23, after show day, μετά την Κυριακή δηλαδή, από Δευτέρα, from Monday, θα τα πούμε. Και με ένα live βιντεάκι καλό, να είστε γραμμές σας παρακαλώ. Οκ. Αυτά από Αντώνιο Λί, τα λέμε, να είστε καλά, τον εαυτό σας να προσέχετε και σώαστας φρένας να έχετε. Οκ.